Με μια θερμή χειραψία καλωσορίζει λίγο αργότερα στο Κρεμλίνο τον Αλέξη Τσίπρα ο Βλάντιμιρ Πούτιν. Ο Ρώσος πρόεδρος δείχνει ευγενικά στον πρωθυπουργό τη θέση του. Αντιλαμβάνεται όμως ότι ακολουθούν τα μέλη της ελληνικής αποστολής και έτσι παραμένει όρθιος για να τους χαιρετήσει. Уважаемый господин премьер-министр, дорогие друзья, добрый день. Мне очень приятно с вами познакомиться лично, мы по телефону разговаривали. И очень приятно принимать вас в Москве в преддверии православной Пасхи, наш общий праздник. Ну, и, конечно, в этой связи хотелось бы сказать особо о своеобразном характере наших отношений, имея в виду вот это как раз духовные наши общие корни. Я хотел бы в начале беседы отметить, что совсем недавно Россия была ведущим торгово-экономическим партнером Греции, занимала первое место в торговом обороте. С 9 по 13 год товарооборот между нашими странами вырос более чем в 2 раза. Но, к сожалению, в прошлом году сократился сразу на 40%. Поэтому, конечно, мне кажется, что ваш визит как нельзя кстати вовремя, потому что мы должны проанализировать, что мы могли бы вдвоем сделать для того, чтобы восстановить прежние темпы роста. Είναι πραγματικά μεγάλη χαρά μου να βρίσκομαι σήμερα στη Μόσχα, αλλά και μεγάλη συγκίνησή μου, διότι το πρωί κατέθεσα στεφάνι στον άγνωστο στρατιώτη στην Κόκκινη Πλατεία, αποτείοντας φόρο τιμής σε εκατομμύρια απλούς ανθρώπους που έδωσαν τη ζωή τους για τη μεγάλη αντιφασιστική νίκη των λαών της Ευρώπης. Και όπως ξέρετε, η χώρα μου, η Ελλάδα, είναι μια χώρα που είχε αναλογικά με τον πληθυσμό της τον βαρύτερο φόρο αίματος. Όπως είπατε, πράγματι υπάρχουν βαθιές ρίζες, διαχρονικές σχέσεις ανάμεσα στους δύο λαούς και εξαιτίας των κοινών αγώνων, αλλά και εξαιτίας της κοινής πνευματικής και θρησκευτικής παράδοσης. Και αυτή η σχέση διατηρήθηκε σε αισθήματα φιλίας και αδελφοσύνης ανάμεσα στους λαούς μας, ανεξάρτητα από την εκάστοτε πολιτική συγκυρία. Και ο σκοπός της παρουσίας μου εδώ είναι να φροντίσουμε από κοινού να επανακινήσουμε αυτές τις σχέσεις προς όφελος και των δύο χωρών, αλλά προς όφελος και της σταθερότητας και της ασφάλειας στην ευρύτερη περιοχή.